Νάτε λοιπόν η Τραπεζούντα. Πρωτεύουσα ιστορική των Κομνηνών. Γεμάτη εκκλησιές, κάστρα βυζαντινά, τζαμιά και ορθοδοξία. Σεπτέμβρης ήταν όταν πρωτοκατέβηκα στη Σμύρνη. Θυμούμαι πόσο σκιάχτηκα μόλις βρέθηκα μονάχη σε μια τόσο μεγάλη πολιτεία. Κανέναν δεν ήξερα και κανένας δεν με ήξερε να με καλωσορίσει. Όλοι ήταν τρομοκρατημένοι. Τούρκοι και Κούρδοι στρατιώτες. Άρπαζαν τα κορίτσια και τα χτυπούσαν ή τα βίαζαν. Όσοι δεν μπορούσαν να περπατήσουν, τους χτυπούσαν και τους σκότωναν μέσα στους δρόμους. Η γερμανική αυτοκρατορία, σύμμαχος των Τούρκων, έστειλε μια ομάδα από ανάλγητους στρατιωτικούς παρατηρητές για να εκτιμήσουν την πρώτη γενοκτονία του περασμένου αιώνα. Ο όρος γενοκτονία δεν υπήρχε μέχρι τότε σε καμία γλώσσα. Η μάνα μου που έζησε, θα λέγαμε, από πρώτο χέρι τη σφαγή, κατάφερε μετά από πολλά χρόνια να ξεπεράσει τις πληγές της και να πλάθει όνειρα για την οικογένεια. Ο πατέρας μου δεν το κατάφερε ποτέ. Στα μετέπειτα χρόνια, οι γιατροί είπαν πως έπασχε από το σύνδρομο του Επιζήσαντα. Έβγαλε από την τσέπη της και μου έδωσε το πορτοφόλι και μια φωτογραφία περιχυμένη στα αίματα. Την έχω ακόμη. Κάπου κοντά στο ξημέρωμα βρήκαμε επιτέλους μια σπηλιά να κρυφτούμε. Μα δεν έπρεπε ούτε ίχνη να αφήνουμε, ούτε να ακουγόμαστε. Πώς θα το εξηγήσεις αυτό στα μωρά? Έκλαιγαν, δεν σταματούσαν. Ένας τρόπος υπήρχε μόνο για να σωπάσουν. Ωχ, και να ηλιέμαι. που αντιστοιχούσαν σε 50.000 ψυχές. Ήταν κόκαλα Ελλήνων ηρώων που σφαγιάστηκαν με το χειρότερο τρόπο στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, με φρικτότερο εκείνο του Ουσάκ. Α, τώρα τα παιδιά μου λαμπρόφανοι λεβέντι, πηδεξισμέν συγκάμασιν, κόπος δοέγγια ξέρουνε, κι αν παίρνε και στα χέρα του λιθάρ, νερόν θε βγάλουμε. Στον τόπον έκαν προκοπή καλά και καλοσύνες, κι αν τραγωδούν λυπητερά, κι είναι μυρολογίες. Τι ψήσιν φανερώματα, τη Ρωμανίας χάρη. Ένα
έκαναν στον κόσμο και